Κλείσε τα μάτια σου για μια στιγμή και ταξίδεψε πίσω στο χρόνο. Θυμήσου την πρώτη φορά που άκουσες τη φράση «μια φορά και έναν καιρό». Τι συνέβη τότε μέσα σου? Ένα απαλό ρίγος, μια προσμονή και ξαφνικά ο κόσμος γύρω σου εξαφανίστηκε και βρέθηκες κάπου αλλού, σε ένα σκοτεινό δάσος ή σε ένα μαγικό κάστρο. Η αναπνοή σου βάθινε, το σώμα σου χαλάρωσε. Αυτό δεν ήταν απλώς ένα παιδικό παιχνίδι. Ήταν η πρώτη φορά που βίωσες την αρχαίγονη δύναμη της αφήγησης. Τη δύναμη αυτή που σε μεταμορφώνει, σε μεταφέρει σε άλλους κόσμους και σου διδάσκει χωρίς καν να το αντιλαμβάνεσαι. Εμείς οι άνθρωποι δεν είμαστε φτιαγμένοι μόνο από σάρκα και οστά. Είμαστε φτιαγμένοι από ιστορίες. Από τα ανανουρίσματα εκείνα που μας κοίμιζαν όταν ήμασταν μικρά, μέχρι τους αρχαίους μύθους που χάραξαν τον πολιτισμό μας. Η αφήγηση είναι το βαθύτερο σπίτι της ψυχής μας. Γιατί όμως μας επηρεάζουν τόσο βαθιά? Η απάντηση βρίσκεται στον ίδιο τον εγκέφαλο. Η επιστήμη το ονομάζει νευρονική σύζευξη. Όταν ένας αφηγητής μιλάει, αφηγείται, ο εγκέφαλος του ακροατή συγχρονίζεται με τον δικό του. Οι ίδιες περιοχές του εγκεφάλου ενεργοποιούνται. Σχεδόν σαν να βιώνεις εσύ το παραμύθι, σαν να είσαι ο ήρωας μέσα σε αυτό. Οι ιστορίες απελευθερώνουν στον εγκέφαλο την οξυτοκίνη, την ορμόνη αυτή που σχετίζεται με τη σύνδεση, την εμπιστοσύνη, την ασφάλεια. Γι' αυτό νιώθουμε αυτή την ζεστασιά και την οικειότητα όταν ακούμε μια ιστορία. Ο εγκέφαλός μας δεν ξεχωρίζει απόλυτα τη φαντασία από την πραγματικότητα. Αν μια ιστορία μιλάει για θάρρος, οι νευρώνες μας προβάλλουν θάρρος. Αν μιλάει για φόβο, το σώμα μας το νιώθει. Οι ιστορίες που μας έλεγαν όταν ήμασταν παιδιά, για το αγόρι που νικάει το δράκο, για το κοριτσάκι που βρίσκει το δρόμο μέσα στο σκοτεινό δάσος, έγιναν ο χάρτης που πορευόμαστε στη ζωή μας. Μας έμαθαν πώς να ελπίζουμε και πώς να αντιμετωπίζουμε το άγνωστο. Ας μείνουμε για λίγο σε αυτήν την εικόνα του σκοτεινού δάσους. Είναι μια αρχετυπική εικόνα που συναντάμε σε όλους τους πολιτισμούς. Σε όλα τα παραμύθια. Από την κοκκινοσκουφίτσα μέχρι τον Χάνσελ και την Γκρέτελ. Το δάσος συμβολίζει το άγνωστο, το ασυνείδητο, τις προκλήσεις και τους φόβους. Είναι το μέρος εκείνο που θα χαθούμε, αλλά και που θα βρούμε ξανά τον εαυτό μας. Οι μύθοι και τα παραμύθια είναι η συλλογική μνήμη της ανθρωπότητας. Όταν θα νιώσουμε μόνοι, χαμένοι, φοβισμένοι, μια ιστορία θα μας θυμίσει ότι αυτό έχει ξανασυμβεί. Χιλιάδες χρόνια πριν κάποιος ένιωσε έτσι ακριβώς. Πάλεψε με το δικό του δράκο, με τη δική του μάγισσα και βρήκε το δρόμο προς τη λύση, προς την έξοδο. Αυτή η γνώση, αυτό το εμείς είναι τεράστια ανακούφιση. Μας δίνει την αίσθηση ότι ανήκουμε σε κάτι μεγαλύτερο, ότι δεν είμαστε μόνοι μας στα δικά μας σκοτεινά δάση. Οι λέξεις από μόνες τους είναι ισχυρές, έχουν δύναμη, αλλά οι εικόνες και οι μεταφορές έχουν τεράστια δύναμη, είναι αυτές που ξεκλειδώνουν την ψυχή μας. Σκέψου τη διαφορά, αν σου πω ότι έχω άγχος ή αν σου πω ότι ένας τεράστιος τρομακτικός δράκος φυλάει την πόρτα του θησαυρού μου. Η λέξη άγχος μας σφίγγει, μας περιορίζει. Η εικόνα του δράκου όμως μας σωθεί σε μια ενέργεια, μας δίνει μια αποστολή. Μας μετατρέπει από παθητικό θύμα σε ενεργό ήρωα. Η αφήγηση μας δίνει τη δυνατότητα να δούμε τους φόβους μας ως προκλήσεις, τις αδυναμίες μας ως σημείο εκκίνησης για ένα νέο ταξίδι. Μας βοηθά να ονομάσουμε αυτό που δεν μπορούμε να αγγίξουμε, να το δούμε, να το κατανοήσουμε και τελικά να το μεταμορφώσουμε. Και κάπου εδώ βρίσκεται το πιο μαγικό κομμάτι, η ενθύμηση. Όλες αυτές οι ιστορίες δεν έρχονται να μας διδάξουν κάτι εντελώς καινούργιο. Έρχονται να μας βοηθήσουν να θυμηθούμε αυτό που ήδη γνωρίζαμε από όταν ήμασταν παιδιά. Έρχονται να μας βοηθήσουν να θυμηθούμε την αλήθεια μας, την εσωτερική μας δύναμη, την ικανότητα να είμαστε οι ήρωες της δικής μας ζωής, πριν οι προσδοκίες των άλλων και η ενήλικη σοβαρότητα μας κάνουν να το ξεχάσουμε. Εκεί, στο κέντρο της ύπαρξής μας, υπάρχει ένας θρόνος. Ο δικός σου εσωτερικός θρόνος.
Η θέση αυτή όπου είναι καθισμένη η πιο αυθεντική, η πιο ισχυρή εκδοχή της ύπαρξής σου. Είναι εκεί όπου οι ιστορίες, αυτές που επιλέγεις εσύ να πεις, σε οδηγούν πίσω στο σπίτι σου. Στη μέθοδο της καρδιάς χρησιμοποιώ την ηθική αφήγηση, όχι για να σου πω τι να κάνεις, αλλά για να σε συνοδεύσω σε αυτό το ταξίδι της ενθύμησης. Να σε βοηθήσω να ξυπνήσεις την ιστορία που η ψυχή σου λαχταράει να διηγηθεί. Σε προσκαλώ σήμερα να αναρωτηθείς, αν η ζωή σου ήταν το ωραιότερο παραμύθι που έχει γραφτεί ποτέ, ποιο θα ήταν το επόμενο κεφάλαιο? Μη φοβάσαι να ονειρευτείς ξανά με ιστορίες και σύμβολα. Η ψυχή σου περιμένει και λαχταράει να ακούσει την ιστορία εκείνη που της αξίζει. Την ιστορία εκείνη που την απελευθερώνει. Και εγώ σε περιμένω, αν το θέλεις, να μοιραστείς αυτό το ταξίδι μαζί μου.